Καταρχήν να δώσω τα θερμά συλληπιτήρια από μένα προσωπικά, αλλά και από όλη την ομάδα στην οικογένεια του Bad Luck. Νομίζω ότι ένα γεγονός που μας συγκλώνησε όλους. Πάνω απ' όλα να ξεχωρίσουμε καταρχήν το ποδόσφαιρο από τη ζωή. Το ποδόσφαιρο είναι ένα κομμάτι, εντάξει, που το αγαπάμε όλοι μας, και όσοι βρισκόμαστε και χρόνια ή τα νέα παιδιά που ξεκινάνε, είναι ένα άθλημα το οποίο βρισκόμαστε και το αγαπάμε και το υπηρετούμε τόσα πολλά χρόνια. Όμως όταν πρόκειται για μια ζωή, και ειδικά ένα νέο παιδί, βέβαια ο θάνατος είναι θάνατος για όλους τους ανθρώπους, να μην ξεχωρίζουμε ηλικίες, αλλά αυτό το, θα έλεγα, ένα γεγονός το οποίο συγκλονίζει τους πάντες, είτε είμαστε προπονητές, παίχτες, φιλάθλοι, και θεωρώ ότι ήταν ένα τραγικό γεγονός και για όλους μας, αλλά ειδικά για την οικογένειά του. Εγώ εύχομαι να βρουν τη δύναμη και να ζήσουν, αν μπορούν να ζήσουν, γιατί όλοι ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι αυτό, η οικογένειά τους, και να βρει το κουράγιο και να προχωρήσει. Είναι όμως πάρα πολύ κρίμα, πραγματικά, ένα γεγονός το οποίο μας έχει στενοχωρήσει όλους και έχουμε λυπηθεί τόσο πολύ. Είναι λυπηρό, ό,τι και να πούμε, τα λόγια είναι νομίζω περιττά σε αυτές τις περιπτώσεις. Τώρα, μακάρι να μην συμβαίνουν ποτέ αυτά τα γεγονότα. Καταρχήν συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες για την προσπάθεια που έκαναν στο γήπεδο, και πολλά μπράβο στη δικιά μου την ομάδα για την πολύ σημαντική νίκη που καταφέραμε και πετύχαμε έναντι ενός δύσκολου αντιπάλου, εναντίον του Ατρομήτου. Νομίζω το παιχνίδι έχει δύο εικόνες. Εμείς στο πρώτο ημίχρονο δεν είχαμε τόσο καθαρό μυαλό. Πιεστήκαμε χωρίς λόγο. Αυτό μας δημιούργησε πίεση στο παιχνίδι μας και θα έλεγα και ένα σχετικό άγχος. Γι' αυτό και είχαμε μια μέτρια εικόνα, θα έλεγα, στο πρώτο ημίχρονο, παρόλο που είχαμε την κυκλοφορία της μπάλας, παρόλο που έλεγαμε το παιχνίδι. Όμως ήμασταν και τυχεροί σε μια φάση που δεν κατάφερε ο Ατρόμητος να σκοράρει. Και νομίζω ότι στο δεύτερο ημίχρονο το γρήγορο γκολ μας βοήθησε πάρα πολύ, στο οποίο βέβαια μπήκαμε μέσα και καθαρίσαμε το μυαλό μας και είχαμε πάρα πολύ σωστές επιλογές επιθετικά. Θεωρώ ότι είχαμε 100% την κυκλοφορία μπάλας και δεν κινδυνεύσαμε καθόλου από το μάτι του Ατρομήτου. Πετύχαμε δύο γρήγορα γκολ που αυτό μας έλυσε τα πόδια και μας έδωσε και παραπάνω, πιστεύω, και ψυχολογία στο παιχνίδι μας. Και στο τέλος καταφέραμε να πετύχουμε και ένα τρίτο γκολ και να κάνουμε μια πάρα πολύ σημαντική νίκη. Ξέρουμε ότι έχουμε καλή ομάδα, ξέρουμε ότι έχουμε πάρα πολύ καλές παίχτριες. Δεν πρέπει να αγχωνόμαστε, γιατί είναι ένα πρωτάθλημα αρκετά δύσκολο και αρκετά μεγάλο. Υπάρχει και το κύπελλο, οπότε θεωρώ ότι αυτό πρέπει να κάνουμε εμείς σαν ομάδα. Είναι κάθε παιχνίδι να βλέπουμε ξεχωριστά το κάθε μάτς και να έχουμε πάρα πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στην ομάδα μας και σε αυτό που δουλεύουμε κάθε μέρα και η κάθε παίχτρια προσωπικά. Θεωρώ ότι όλα τα παιδιά κάνουν πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια καθημερινά στις προπονήσεις και αυτό θα προσπαθήσουμε να δείχνουμε σε όλα τα παιχνίδια την Κυριακή μέσα στο γήπεδο. Εντάξει, εγώ τώρα πέρσι δεν ήμουν στην αρχή της χρονιάς και δεν μπορώ να έχω γνώμη αν φαίνεται, όμως η δουλειά που γίνεται στη ΡΕΑ είναι πάρα πολύ σοβαρή, και όταν λέω δουλειά δεν εννοώ μόνο από εμάς τους προπονητές, εγώ και τους συνεργάτες μου, αλλά όλο το team, και αυτό έχει να κάνει με την γραμμή που έχει βάλει, θα έλεγα, η διοίκηση και το στόχο που έχει θέσει η διοίκηση. Όταν έχεις μια διοίκηση η οποία είναι δίπλα σου σε ό,τι χρειαστείς, έχει φιλοδοξία, έχει όραμα για αυτή την ομάδα, θεωρώ ότι από εκεί πέρα πρέπει εμείς να κάνουμε σωστές επιλογές, όπως θεωρώ ότι κάναμε πολύ καλές επιλογές και με τις παίχτες που έμειναν και τα παιδιά που ήρθαν, και νομίζω ότι έχουμε δημιουργήσει μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Αυτό όμως θα πρέπει κάθε Κυριακή να το δείχνουμε και μέσα στο γήπεδο. Ναι, κοιτάξτε τώρα, λέτε τώρα για 11 βασικές. Για μένα προσωπικά, και σας μιλάω ειλικρινά, δεν υπάρχουν βασικές. Σίγουρα δεν είναι όλες οι παίχτες το ίδιο. Σίγουρα κάποιες είναι, θα έλεγα, λίγο πιο έμπειρες, λίγο πιο καλές από τις άλλες. Δεν μπορεί να έχεις 22 παίχτες ίδιες. Άλλες είναι πιο έμπειρες, με μεγαλύτερη προσωπικότητα. Δεν έχουμε τις απαιτήσεις από την Κοτσάκη, π.χ. ή τη Μασκοφίδου, που είναι και στην εθνική ομάδα, από τη μεριά μου που είναι ακόμα μικρή. Σίγουρα οι απαιτήσεις είναι διαφορετικές. Όμως για μένα δεν υπάρχουν βασικές. Οι βασικές είναι μέσα στο γήπεδο. Αυτές που θεωρούμε εμείς τις πιο κατάλληλες και τις πιο έτοιμες θα ξεκινήσουν δεκάδα. Αυτό όμως δεν σημαίνει κάτι. Οι αλλαγές είναι από πίσω. Δόξα τω Θεώ, έχουμε ένα ρόστερ πάρα πολύ καλό. Αν θεωρήσουμε ότι ξεκινάνε 11 οι άλλες που είναι στον πάγκο, πιθανόν να βρεθούν και σε καλύτερη μέρα όταν θα μπουν μέσα από αυτές που έχουν ξεκινήσει αρχικά.
Και για μένα δεν υπάρχουν βασικές. Οι βασικές είναι επειδή πρέπει να μπουν 11 παίχτες στα χαρτιά. Για μένα όμως είναι όλες βασικές. Γι' αυτό και δόξα τω Θεώ παίρνουμε το 100% από τα κορίτσια και είναι όλες έτοιμες ανά πάση στιγμή είτε παίξουν 1 λεπτό είτε παίξουν 90 να τα δώσουν όλα για την ομάδα. Και θα πρέπει να υπάρχει σεβασμός πάνω απ' όλα από όλους μας στο σήμα που φοράμε. Αυτό υπηρετούμε και γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Όλα τα άλλα είναι λόγια και να λέμε. Εμείς όμως θέλουμε να μιλάμε μέσα στο γήπεδο. Και δόξα τω Θεώ, μέχρι στιγμής έχουμε κάνει 2 θετικά αποτελέσματα. Έχουμε συγκεντρώσει 4 βαθμούς, είμαστε ικανοποιημένοι. Τα κεφάλια κάτω και προχωράμε. Παιχνίδι με παιχνίδι. Μακάρι να μην συμβαίνουν τραυματισμοί στο ποδόσφαιρο. Η ΝΤΑΦ ξέρουμε ότι είναι μια πάρα πολύ καλή παίκτηρα, ξέρουμε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ομάδος για μας. Όμως επειδή αυτά είναι μέσα στο ποδόσφαιρο, ευτυχώς δεν έπαθε κάτι πιο σοβαρό και ευτυχώς θα είναι πολύ πιο γρήγορα μαζί μας από ό,τι πιθανόν να είχε πάθει ένα πιο σοβαρό τραυματισμό. Είναι τώρα και η διακοπή, θεωρώ ότι θα τη βοηθήσει και αυτό και την περιμένουμε να ξαναγυρίσει κοντά στην ομάδα και να βοηθήσει και αυτή τη μεριά της μαζί με τα άλλα τα κορίτσια στην συνέχεια του πρωταθλήματος που κανένα μας δεν είναι εύκολο και όλα τα μάτια είναι πάρα πολύ δύσκολα. Να ευχηθώ στην ομάδα του Ατρομήτου καλή συνέχεια, καλό ταξίδι στον γυρισμό του στην Αθήνα και να πετύχουν το στόχο τους και να είναι γεμάτη υγεία σε ένα πολύ δύσκολο πρωτάθλημα. Καταρχάς θα ξεκινήσω από το γεγονός ότι η ΡΕΑ είναι μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα με βάση το επίπεδο του ρόστερ και τον τρόπο που δουλεύουν. Για μένα διεκδικήτρια του πρωταθλήματος θα πρέπει να είναι. Σίγουρα η ομάδα μας δεν ξεκινάει από την ίδια αφετηρία. Είχαμε μια αποστολή 16 παιδιά, τα 14 από τα 16 δεν δουλεύουν σαν επαγγελματίες όπως δουλεύουν όλες οι παίκτες της ΡΕΑ. Πάνε το πρωί στη δουλειά, στο σχολείο τους, στις υποχρεώσεις τους και το βράδυ έρχονται για προπόνηση, δεν κάνουν διπλές προπονήσεις. Θεωρώ ότι στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Το παιχνίδι πήγε τακτικά, ήμασταν τακτικά άψογοι στο πλάνο μας όπως το είχαμε δουλέψει και επειδή αμυντικά τα κορίτσια ανταποκρίθηκαν πάρα πολύ καλά και νομίζω δεν κάνανε καν τελική προσπάθεια η ΡΕΑ και σίγουρα έπρεπε να έχουμε τελειώσει μία από τις 4-5 κλασικές ευκαιρίες που είχαμε. Εφόσον αυτό δεν έγινε, ξέραμε ότι στο δεύτερο ημίχρονο τα πράγματα θα είναι πιο δύσκολα για μας και από θέμα δυνάμεων και από θέμα διαχείρισης του παιχνιδιού από τους αντιπάλους. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι το κρίσιμο κομμάτι του αγώνα ήταν το γεγονός ότι δεχτήκαμε ένα γκολ πάρα πολύ νωρίς, από μια αδράνεια, δεν προλάβανε να φανεί η δυναμική των πραγμάτων στο δεύτερο ημίχρονο, το οποίο δυσκόλεψε τα πράγματα για μας και ένα δεύτερο παρόμοιο από αδράνειες της αμυντικής λειτουργίας. Οπότε μετά βάλαμε αμυντικές παίχτες, προσπαθήσαμε να πιέσουμε μπροστά, να διεκδικήσουμε ό,τι μπορούμε από το παιχνίδι. Είμαι πολύ ευχαριστημένη από την προσπάθεια των κοριτσιών. Το πάλεψαν πολύ, καταθέτουν την ψυχή τους στο γήπεδο. Σίγουρα δεν είμαι ευχαριστημένη από το αποτέλεσμα, ότι θεωρώ ότι το αποτέλεσμα του αγώνα αντικαταπτύσσει την εικόνα. Νομίζω μπήκαμε λίγο μουδιασμένες. Παίζει ρόλο ότι θέλαμε πάρα πολύ να πάρουμε αυτό το παιχνίδι για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτό που ξεκινήσαμε με την προηγούμενη εβδομάδα. Είχε εναλλαγές στη ψυχολογία αυτό το παιχνίδι, ό,τι και να είναι. Νομίζω ότι ήταν πιο δύσκολο το προηγούμενο. Γιατί πολλές φορές όταν μπαίνεις με έναν πάρα πολύ δυνατό αντίπαλο, όπως είναι ο ΠΑΟΚ, μπαίνεις λίγο πιο συγκεντρωμένος. Εδώ θέλει λίγο προσοχή στο να μην χαλαρώσεις. Λίγο να χαλαρώσεις μπορεί να την πατήσεις σε αυτά τα παιχνίδια. Είναι λίγο για μένα πιο δύσκολα. Αυτό. Εντάξει, δεν πιστεύω ότι αυτό ήταν ακριβώς η αιτία. Απλά ίσως να είναι και στο πίσω μέρος του μυαλού μας και αυτός ο λόγος. Πιστεύω ότι ήταν και τακτικό το θέμα. Το κέντρο, ειδικά εκεί που παίζω εγώ, σαν κεντρικός, χρειαζόταν καλύτερη τακτική προσέγγιση, η οποία ήρθε μετά την καθοδήγηση του coach στο ημίχρονο. Να ανέβουμε πιο ψηλά, να ανεβάσουμε την άμυνα, ώστε να μπορέσουμε να κουμπώσουμε καλύτερα στους παίχτες, να βρούμε λίγο τα μαρκαρίσματα, να βγαίνουμε πιο πρώτοι στην μπάλα και νομίζω αυτό καθόρισε την αλλαγή που είδατε. Η γνώμη μου για να είμαι εδώ είναι καλύτερη. Ένας λόγος που ήρθα στη ΡΕΑ, αυτό που λένε παρέα, το εννοούν δηλαδή. Και όχι, δεν είναι απλά παρέα. Είναι αυτό της παλιάς γενιάς, της παλιάς κοπής που εμείς είχαμε φιλοσοφία. Παίζαμε μία για την άλλη, δηλαδή προσπαθούσαμε να λύνουμε τα προβλήματα, να μην δημιουργούμε προβλήματα. Να κατανοούμε μία την άλλη
κάτι το οποίο πλέον στην εποχή μας είναι δύσκολο να το δεις. Εδώ υπάρχει αυτό το πράγμα και νομίζω ότι αυτό θα μας καθορίσει και μας καθορίζει και αυτό θα κάνει τη διαφορά. Όλα τα άλλα θα έρθουν. Είναι λυπηρό να χάνονται νέοι άνθρωποι, γενικά να χάνονται οι άνθρωποι είναι λυπηρό, αλλά αυτό που είδαμε σαν αντίδραση από την εθνική ομάδα είναι πάρα πολύ καλό. Δηλαδή, δυστυχώς ή ευτυχώς η Ελλάδα έχει δείξει ότι θέλει ένα κίνητρο παραπάνω για να μπορέσει να κάνει κάτι διαφορετικό. Αυτή η νίκη που κάνανε τα παιδιά, νομίζω είναι στο Γιώργο. Γιώργο θα το πω εγώ, ελληνικά θα το πω, όχι George, γιατί ένιωθε ο Γιώργος, γι' αυτό ήταν και στην Ελλάδα. Θα το ευχηθώ καλό ταξίδι στο φως και ότι να βλέπω από εκεί ψηλά τα φιλαράκια του να προχωράνε και τα φιλαράκια τους άντρες και τις γυναίκες, γιατί έχουμε κι εμείς μεγάλες βλέψεις για την γυναική ομάδα και πιστεύω ότι η Ελλάδα αρχίζει σιγά σιγά και να γεννάται τις τάχτες της, αυτό πιστεύω. Σίγουρα το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό που μετράει. Φεύγουμε χωρίς να έχουμε πάρει ούτε έναν βαθμό, οπότε η γεύση είναι πάντα πικρή. Ωστόσο, να πω ότι για μένα προσωπικά έχει τη γλύκα της, γιατί προσπαθήσαμε πάρα πολύ σκληρά σαν ομάδα. Συμφωνώ απόλυτα σε ό,τι είπε η προπονήτριά μου πριν. Διότι ό,τι ακριβώς δουλέψαμε, αυτό ακριβώς προσπαθήσαμε να βγάλουμε και στο παιχνίδι, το οποίο βγήκε και όλο στο πρώτο ημίχρονο. Αξίζουν πολλά μπράβο. Γνωρίζαμε ότι η Ρέα είναι ένας πάρα πολύ καλός αντίπαλος, είναι διεκδικήτρια του πρωταθλήματος, οπότε δουλέψαμε πάνω σε αυτό. Δυστυχώς η έλλειψη συγκέντρωσης, να το πω, η αδράνεια 2 στιγμών στοιχίζουν σε τέτοιο επίπεδο. Και είμαι όμως πάρα πολύ ικανοποιημένη από την ομάδα. Και θα συνεχίσουμε εννοείται να παλεύουμε σε αυτούς τους ρυθμούς, με τις δυνατότητες που έχουμε, με τις συνθήκες που υπάρχουν, για τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα για την καλύτερη πορεία. Κυρία Ιωάννα, έρχεται πούλμαν! Έλληνες είναι οι ξένοι? Έλληνες νομίζω! Λάθος κυρία Ιωάννα, ξένοι είναι! Λουξ, νούμερο 1. Όπως και να το δεις.